Είστε προετοιμασμένοι. Μιλήσαμε για τη Βεργινία, αλλά δεν μιλήσαμε για τον Γιώργο. Και επειδή ήταν η αγάπη της και θα παραμείνει, θυμάμαι μια φράση που λέει συχνά ο Γιώργος και μου έλεγε η Βεργινία, είναι «Ρε γαμώτο, ποιος θα σώσει τον τόπο? Θα υπάρξει κάποιος που θα σώσει τον τόπο?» Γιώργο, το θυμάσαι που το λες αυτό? Εγώ από ό,τι βλέπω δεν θα σωθεί από ειδικούς. Εντάξει, δεν θα σωθεί από πολιτικούς, δεν θα σωθεί από αυτούς που ασχολούνται με τις λεπτομέρειες. Θέλω να έχετε ένα θέμα. Οι πολλοί ειδικοί ασχολούνται με το πανεπιστήμιό τους ή με την εταιρεία τους. Και καλά κάνουν. Εμείς οι στρατηγικοί τους ακούμε, μετά τους ξεχνάμε, μετά τους ξανακούμε, μετά όταν βλέπουμε ότι κάποιοι αρχίζουν να λένε τα ίδια, τους ακούμε πιο ιδιαίτερα, όταν βλέπουμε ότι οι άλλοι λένε κάτι εντελώς διαφορετικό, καταλαβαίνουμε πού πρέπει να τους γράψουμε και στο τέλος της υπόθεσης συμφωνούμε. Για ποιο λόγο συμφωνούμε? Γιατί σιγά σιγά η έρευνα λειτουργεί έτσι, η επιστήμη αλλάζει και βλέπουμε νέα μοντέλα που εμφανίζονται. Άρα επειδή είμαστε αρκετά γέροι όλοι μας, στην αρχή μας έλεγαν ότι το πετρέλαιο δεν θα έχουμε, μετά μας έλεγαν ότι έχουμε αλλά θα λείψει, μετά μας έλεγαν ότι δεν θα συνδεθούμε ποτέ με ηλεκτρικά καλώδια γιατί δεν έχουμε την τεχνολογία, μετά φτιάξαμε την τεχνολογία, μετά μας έλεγαν ότι είναι πολύ βαθιά, μετά φτιάξαμε πάλι την τεχνολογία, μετά μας έλεγαν μα είναι πολύ ακριβή, τώρα είναι φτηνή, αλλά πάλι αλλάξαν. Και στο τέλος, λες ρε παιδί μου, σε κάποια φάση θα συμφωνήσουμε. Άρα να ξέρετε ότι μερικοί από εμάς θα έχουν φυσικό αέριο μέσα στο σπίτι τους και ακόμα θα αναρωτιούνται αν είναι εντελώς φυσικό. Εντάξει, μήπως κάποιος μου το έχει βάλει και είναι λίγο μούφα κτλ. Τι θέλω να πω με αυτά τα πράγματα? Ευτυχώς που δεν ασχολούμαστε με αυτά και απλώς τα παρατηρούμε όπως άλλοι παρατηρούν κινούμενα σχέδια. Τι εννοώ? Όταν είμαστε πάνω σε μια σκακέρα, υπάρχουν ειδικοί για κάποιο κομμάτι και κοιτάζουν ένα τετράγωνο και σου λένε διάφορα αυτό το τετράγωνο. Αυτό συνήθως είναι το επίπεδο του Δήμου. Και σου λέει: εγώ το Δήμο το ξέρω. Μετά σου έρχεται η περιφέρεια και σου λέει: εγώ ξέρω, είναι 2x2 τα τετράγωνα. Και του λες: ρε παιδί μου, αφού εμείς παίζουμε 8x8. Έχουμε και δημοσιογράφους βέβαια που αυτοί ασχολούνται μόνο με τη ζώνη επαφής των τετραγώνων. Και πρέπει να κρατούν και ισορροπίες κιόλας. Εντάξει, τύπου μη πεις πολλά για τον άλλον, μη πεις πολλά για τον ένα και στο τέλος έχουμε τετράγωνα που κυτρινίζουν γιατί πρέπει να βάλουν και λίγο τύπο. Τι εννοώ με αυτά τα παραδείγματα? Όσο είναι μικρό το πλαίσιό σας και δεν βλέπουμε καλά τι γίνεται, δεν καταλαβαίνουμε τίποτα, άρα ακούμε διάφορα. Να θυμάστε ότι όταν βλέπετε μόνο ένα τετράγωνο, στο σκάκι δεν μπορεί να καταλάβετε την κίνηση του ύπου. Τόσο απλό. Όταν βλέπετε περισσότερο από 8x8, πάλι δεν έχετε τίποτα το ενδιαφέρον γιατί ακούτε πολύ θόρυβο, ενώ η σκακέρα είναι να επικεντρωθείς πάνω στο 8x8. Άρα υπάρχει μια καλή εικόνα, η μεγάλη εικόνα όπως λέμε εμείς στην αεροπορία, η οποία είναι το σωστό. Δεν είναι να πας πιο πέρα, δεν είναι να πας πιο κάτω. Στα θέματα που αφορούν την Κρήτη, άρα έχουμε απ' όλα. Έχουμε ανθρώπους που θεωρούν ότι η Κρήτη αποτελείται από 4 χώρες. Μερικές φορές από 2, τα ενδιάμεσα δεν μετρά, εντάξει. Είναι μια χώρα που δεν μπορείς να πας, δεν έχει αυτοκίνητο για να πας μέχρι εκεί πέρα. Είναι μια χώρα που είναι αρκετά κοντά, αλλά είναι από την άλλη πλευρά. Και στο ενδιάμεσο δεν έχουμε δρόμους για να επικοινωνήσουμε εύκολα. Γι' αυτό και βέβαια ο Πυθαγόρας δεν βρήκε το θεώρημά του στην Κρήτη. Αδιανόητο που να βρει ευθεία. Και όταν το σκεφτείτε ορθολογικά θα καταλάβετε ότι ο μικρόκοσμος της Κρήτης δεν είναι το σωστό μέγεθος για τη σκακέρα. Άρα μετά θα μου πείτε μήπως είναι η Ελλάδα. Και αυτό λάθος. Η σωστή σκακέρα είναι η Ανατολική Μεσόγειος. Μετά θα μου πείτε μήπως να την κάνουμε πιο μεγάλο? Όχι, μετά είναι άχρηστο. Μετά αυτό λέγεται θόρυβος.
Αλλά όταν τα σκεφτόμαστε με αυτόν τον τρόπο, έχουμε διάφορα γεωπολιτικά, ο καθένας λέει τα δικά του. Είναι μερικοί ειδικοί, θα καταλάβει αμέσως ο Γιώργος, σε ποιον αναφέρομαι και σε ποιους αναφέρομαι, που ακόμα δεν κατάλαβαν ότι η ΑΟΣ αφορά 6 χώρες. Και είναι ακόμα στις ελληνοτουρκικές σχέσεις. Εντάξει. Αλλά ευτυχώς που άλλοι άνθρωποι, ειδικά ανθρώπους σαν τη Βιργινία, κατάλαβαν ότι τα πράγματα είναι λίγο πιο περίπλοκα και χρησιμοποιούμε θεωρία παιχνίων σε πιο σοβαρό επίπεδο από αυτά που ακούμε. Αυτό σημαίνει ότι σε υψηλότερο επίπεδο λειτουργούμε με τους παίκτες που θέλουν να παίξουν και όχι με τους παίκτες που λένε ότι παίζουν και ούτε με τους παίκτες που λένε ότι δεν παίζουν. Αυτό σημαίνει ότι όταν έχουμε παίκτες, ας πούμε, όπως είναι οι Αμερικανοί, όπως είναι οι Ρώσοι, όπως είναι οι Νορβηγοί, όπως είναι οι Γάλλοι, όπως είναι οι Ιταλοί, παίζουμε. Για τους άλλους ας πούν ότι θέλουν, δεν υπάρχει, δεν μας ενδιαφέρει καθόλου. Στην υψηλή στρατηγική αυτό έλειπε, να ασχολούμαστε με τα τακτικά προβλήματα. Άρα να θυμάστε πολύ απλά, όταν θέλετε να δείτε πώς θα προχωρήσει το μέλλον, μην κοιτάζετε πολλές λεπτομέρειες, γιατί μετά αυτό σας παράγει θόρυβο νοητικό και να ρωτιέστε τι είναι. Αν, ας πούμε, επειδή έχουμε και στρατιωτικούς εδώ, το σωστό μέγεθος εδώ είναι το νατοϊκό, όταν είστε πιο κάτω από το νατοϊκό, λέτε διάφορα πράγματα τα οποία είναι λίγο παράξενα, γιατί έχετε, ας πούμε, 2 χώρες που είναι και οι 2 μες στο ΝΑΤΟ. Αν την βάζετε μόνο με μία, το ονομάζετε φιλική ή εχθρική, δηλαδή βάζετε νατοϊκό, έχει αλλάξει και μετά αναρωτιέστε τι πρέπει να κάνετε όταν έχουμε εμπλοκή. Σε υψηλό επίπεδο, λοιπόν, η ιδέα ποια είναι? Είναι η Ανατολική Μεσόγειος έχει γίνει σημαντική. Τώρα αυτό σας ενδιαφέρει, δεν σας ενδιαφέρει? Θα μου πείτε, όταν δυσκολευόμαστε να πάμε μέχρι τα Χανιά, φανταστείτε τι είναι Ανατολική Μεσόγειος. Είναι ο κοσμολογικός ορίζοντας. Στην Ανατολική Μεσόγειο έως το 1999 όλοι λέγουν ότι δεν υπάρχει τίποτα. Ακόμα και οι Ισραηλοί. Ξέρετε ότι στην Ελλάδα έχουμε μια παράδοση, θεωρούμε ότι οι Ισραηλοί ξέρουν τα πάντα. Μέχρι το 1999 δεν το ξέρουν. Μετά, από ό,τι φαίνεται, είχαν διαφώτιση, μάλλον έβαλε βοήθεια ο Θεός και τους είπα μήπως κάνεις και κάτι. Είχαν όμως λανθασμένη διαφώτιση, έβαλαν μικρά οικόπεδα. Άρα δεν ήρθαν οι μεγάλες εταιρείες. Γιατί έπαιξαν με τους μικρούς. Ενώ καταλαβαίνετε ότι εμείς σε αυτό το τομέα δεν θέλουμε μιζέριες. Πρέπει να είστε large, ρε παιδί μου. Large. Μεγάλα οικόπεδα, μεγάλες εταιρείες, αυτές παίρνουν αποφάσεις, έχουν τεχνικούς σαν τους δικούς μας που είναι ικανοί, ακούσατε και μερικούς, που σημαίνει τι πρακτικά? Σημαίνει ότι εκεί που έχει ενδιαφέρον είναι εκεί που είναι οι αρβίλες και όχι οι μερμηγκόφωλιές. Αυτός που είναι ειδικός για μερμηγκοφωλιά, σε κάποια φάση τον πατάει η αρβίλα. Και μετά λένε οι ειδικοί, μα τι έγινε? Ενώ αυτός που ασχολείται μόνο με αρβίλες, ξέρει ακριβώς στο τέλος που ήταν οι μερμηγκοφωλιές. Ήταν αυτές που πάτησε. Προσπαθώ να σας πω ότι τα γεωπολιτικά δεδομένα είναι πάρα πολύ μεγάλα και πάρα πολύ ισχυρά στην περιοχή και γι' αυτό βλέπετε συνήθως εμείς γινόμαστε ειδικοί του τομέα εφόσον γίνονται. Δηλαδή ασχολούμαστε με την Τουρκία και την Ρωσία και το Ισραήλ εφόσον έχουν προβλήματα. Όταν τα ξαναβρίσκουν λιγάκι, αναρωτιόμαστε πόσο θα τα ξαναβρούν και πόσο εμείς θα έχουμε προβλήματα. Εμείς ούτως ή άλλως στην Ελλάδα πάνω ότι έχουμε προβλήματα. Όταν πάνε καλά οι άλλοι μεταξύ τους έχουμε προβλήματα. Όταν δεν πάνε καλά οι μεταξύ τους θα έχουμε προβλήματα. Όταν θα τα ξαναβρούν θα έχουμε προβλήματα. Αυτό λέγεται η τοπάθεια. Άρα το πρόβλημα ποιο είναι? Το πρόβλημα είναι ότι θέλετε δεν θέλετε η Κρήτη είναι τοποθετημένη πάνω στη σκακέρα. Έκανα ένα μάθημα στην Νηπιαγωγείο, πάνω κάτω θα είναι το ίδιο επίπεδο εδώ, για σκάκι. Εξηγούσα λοιπόν, καταλάβετε, τους λέω αυτό το πράγμα τι είναι, αυτό είναι η βασίλισσα. Αλλά η βασίλισσα τοποθετημένη, τους λέω την αξία, λέω 9 πόντους. Σε κάποια φάση, όταν εξηγώ το μάθημα, τους λέω πόσο κάνει αυτό. Άρα οι καθηγήτρες, οι ειδικές, είπαν όλες 9 πόντους. Και τα μικρά παιδιά, που δεν ήξεραν από αυτές τις πλακίες, είπαν όλα, στον υπηαγωγείο, 0. Οι καθηγήτρες κοιτάχτηκαν και λέει γιατί λένε 0, λέω έχουν δίκιο, είναι εκτός κακέρας. Άρα, στην πραγματικότητα, αυτό που έχει σημασία δεν είναι αν θα παίξουμε ή όχι, γιατί εμένα αυτό που μου αρέσει και τα ξέρει ειδικά ο Γιώργος, εγώ ακούω διάφορους τώρα να συζητάνε αν έχουμε, αν δεν έχουμε, αν έχουμε πολύ, αν έχουμε λίγο κτλ. Εγώ θα σας πω πολύ απλά, δεν έχουμε απολύτως τίποτα.
Τίποτα. Και το λέω και μπροστά στους ειδικούς και στην περιφέρεια, δεν έχουμε απολύτως τίποτα για ένα πολύ απλό λόγο, διότι δεν έχουμε ΑΟΣ. Είναι μια λεπτομέρεια που έχουμε ξεχάσει μεταξύ μας. Εμείς συζητάμε για διάφορα πράγματα. Βλέπουμε λοιπόν σε ένα μαγαζί, έχει διάφορες, έχει μια βασίλισσα, έχει ένα βασιλιά. Λέμε πω, τι ωραίο, τι ωραίο. Και λες, καλά ρε μαλακά. Σκακέρα έχεις. Όχι. Αυτό που προσπαθώ να σας πω είναι ότι όταν ακούω αυτές τις συζητήσεις, προσπαθώ να αγοράσω σκακέρα πρώτα και λέω βάλτε τα μέσα, ξέρεις να τα τοποθετείς. Άμα ξέρεις να τα τοποθετείς, τότε παίξεις. Άμα δεν ξέρεις, μην μου πειρίζεις τα χιτσικότια. Γιατί έχουμε ανθρώπους που παίζουν σκάκι και λένε ότι στο σκάκι, όταν χτυπάς το βασιλιά, πρέπει να λες σαχ. Φαίνεται ότι αυτοί δεν έχουν παίξει ποτέ σε επαγγελματικό επίπεδο. Το γεγονός που είναι γελίο είναι ότι όλοι αυτοί που δεν παίζουν λένε και βέβαια έχουν δίκιο. Πρέπει να λες σαχ. Γιατί θεωρείς ότι ο άλλος είναι τόσο ηλίθιος που πρέπει να τον προειδοποιήσεις. Άρα, τα δεδομένα εδώ είναι πάρα πολύ απλά. Κοιτάξτε τι κάνουν οι μεγάλοι παίχτες. Εντάξει, δηλαδή θεωρείστε ότι είστε εντελώς άσχετος. Και κοιτάζετε μια παρτίδα. Και βλέπετε πού παίζουν οι μεγάλοι παίχτες. Άρα, το πρώτο ερώτημα, και να μην εκθέσουμε κανένα, θα μιλήσω πολύ απλά για την ExxonMobil. Από ό,τι φαίνεται, δυσκολευόμαστε να μιλήσουμε αυτό το πράγμα. Λοιπόν, η ExxonMobil, θέλετε δεν θέλετε, είναι στο θαλάσσιο οικόπεδο 10 της Κύπρου. Άρα, το πρώτο ερώτημα είναι τι γυρεύει η ExxonMobil εδώ, εφόσον εμείς δεν είχαμε τίποτα από την Ανατολική Μεσόγειο. Γιατί δεν είναι μόνο η Βεργίνια, Γιώργο μου, είναι και ο Τάσος που τα έζησε. Το 2004 του έλεγαν ότι όλα αυτά που λέει δεν έχει καμία σημασία, δεν υπάρχει πουθενά φυσικό αέριο στην αναγνώριση της Κύπρου. Πουθενά. Όχι έλεγαν λίγο πολύ, καθόλου. Και όπως καταλαβαίνετε, αμέσως μετά το 2004 ο Θεός το έβαλε. Δηλαδή είχε ξεχαστεί πριν και σου λέει εντάξει για τον Τάσο Καμότο και το έβαλε. Προσπαθώ να σας πω το εξής. Τους χάρτες που είδατε από μερικούς για διάφορες περιοχές είναι αυτό που πάνω κάτω θα δούμε και για την Κρήτη. Απλώς τότε δεν ήμασταν προετοιμασμένοι και το βλέπω και τώρα για τα πανεπιστήμια. Το 2004 στην Κύπρο δεν υπήρχε κανένα πανεπιστήμιο που να ασχολείται με υδρογονάτης και τώρα έχουμε 6 πανεπιστήμια που ασχολούνται με υδρογονάτης. Και έχουν bachelor, έχουν master, έχουν PhD, έχουν και για τεχνικούς, έχουν ακόμα και υδραυλικούς φυσικού αερίου. Έχει ενδιαφέρον γιατί αυτοί που διδάσκουν είναι αυτοί που έλεγαν, και μερικοί το λένε ακόμα τώρα, ότι δεν έχει τίποτα. Το μπορεί να το έχεις. Εντάξει. Άρα όλος κάνει προπόνηση με τον ύπο, αλλά δεν παίζει ποτέ σκάκι. Στην πραγματικότητα τι βλέπουμε. Βλέπουμε ότι αυτά έρχονται σιγά σιγά. Άρα υπάρχουν άνθρωποι, άρχισε πρώτα ο Καριώτης, μετά είχαμε άλλους ανθρώπους που ασχολήθηκαν με τα θέματα της ΑΟΣ και βλέπουμε ότι μετά υλοποιούνται. Άρα η ΑΟΣ αρχικά, να το σκεφτούμε λίγο, είναι ένα θέμα που δεν αφορά τους υδρογονάτες. Άρα το πρώτο πρόβλημα στο σκάκι, όταν παίζετε σκάκι, μας λένε πρώτα που είναι η σκακέρα. Άρα είναι μερικοί από ό,τι φαίνεται δεν ξέρουν καν πώς βάζουμε μια σκακέρα. Μετά εδώ τώρα μιλάμε για θαλάσσια οικόπεδα. Τα θαλάσσια οικόπεδα οι περισσότεροι από εμάς δεν ξέρουν καν πώς τεμαχίζονται. Άρα, άμα το ήξεραν, θα καταλάβαιναν ότι αυτές οι εκτιμήσεις, υπεκτιμήσεις, υποκτιμήσεις είναι καθαρά θεωρητικά μοντέλα τα οποία αλλάζουμε. Αυτό που είπε, ας πούμε, ο Ηλίας για τον καρστικό ασβεστόλιθο, οι εταιρείες είχαν σεισμικά δεδομένα όπου είχε καρστικό ασβεστόλιθο, τον διέγραφαν και ασχολούνταν μόνο με ψαμίτες. Ξαφνικά βρίσκουν Βενεζουέλα, δεν είναι Ηλία, και ξαφνικά τους έρχεται η διαφώτιση, μήπως να ψάξουμε και εδώ. Δεν το βρήκαν, από λάθος. Μετά, εφόσον το βρήκαν από λάθος, γι' αυτό είναι serendipity, άρχισαν να λένε μήπως να κοιτάξουμε περισσότερο. Προσπαθώ να σας πω το εξής. Μην ασχολείστε πάρα πολύ με το τι ακούτε, πόσο το ακούτε. Κοιτάξτε απλώς τι κάνουν. Εμένα αυτό που με ενδιαφέρει είναι μια εταιρεία αν έρχεται να τρυπήσει ή όχι. Άμα μου λένε θα έρθει, δεν θα έρθει, μπορεί και να έρθει, μπορεί και να φύγει. Γιατί όπως καταλαβαίνετε, το ίδιο και στην Κύπρο μας έλεγαν ότι οι Total και οι ΑΕΠ θα φύγουν. Τις είδατε πώς έφυγαν. Έχουν γεμίσει τα οικόπεδα. Άρα, όταν κοιτάζουμε τους μεγάλους παίχτες, είναι το ανάλογο από το σκάκι. Κοιτάζετε πώς παίζουν σκάκι οι πρωταθλητές στον κόσμο. Θα δείτε ότι δεν παίζουν σκάκι καθόλου σαν εμάς. Όταν κοιτάζετε τις παρτίδες, άμα θέλετε να κάνετε και λίγο περισσότερο στρατηγική, αλλά μάλλον θα το πούμε και στους στρατιωτικούς πιο εύστοχα, να κοιτάξετε λίγο Go, να θυμάστε ότι στο Go σας εξηγούν να μην κοιτάζετε τις παρτίδες των παιχτών που είναι υψηλού επίπεδου, γιατί σας μπερδεύουν. Γιατί δεν θα μάθετε ποτέ τίποτα. Άρα εδώ τα δεδομένα ποια είναι. Εγώ θα ήθελα να σκεφτείτε το εξής. Αγωγός φυσικού αερίου θα έρθει και θα περάσει από εδώ. Αγωγός ηλεκτρικού καλωδίου θα έρθει και θα περάσει από εδώ.
γεωτρήσεις θα γίνουν και θα βρεθούν και θα είναι νότια. Το ερώτημα είναι, θα το αξιοποιήσουμε ή απλώς θα τους βλέπουμε να το κάνουμε? Δηλαδή, θα έχουμε εμείς διασύνδεση τοπική, θα έχουμε εμείς φυσικό αέριο σε δίκτυο, θα το εκμεταλλευόμαστε ή θα συνεχίσουμε να φέρνουμε πετρέλαιο ενώ θα έχουμε βρει φυσικό αέριο? Δηλαδή η αξιοποίηση που θα γίνει. Σας υπενθυμίζω ότι η Κύπρος έχει βάλει ΦΠΑ πάνω στην ΑΟΣ της. Έχει βάλει νομοθεσία που επιτρέπει στους αστυνομικούς της Κύπρου να έχουν αρμοδιότητα πάνω στην πλατφόρμα, η οποία είναι στα 180 χιλιόμετρα από τις ακτές. Εμείς λοιπόν την ώρα που είμαστε στο Χράτσε, οι άλλοι έχουν βάλει ΦΠΑ στην ΑΟΣ. Προσπαθώ να σας πω το εξής. Δεν είναι ανάγκη να σκεφτούμε και μεγάλες καινοτομίες. Σας το λέω ξανά. Και να μην έχουμε ούτε μία σταγόνα πετρελαίου, ούτε καθόλου φυσικό αέριο, η ΑΟΣ είναι απαραίτητη. Ακόμα και για την αλληλεία. Άρα το ερώτημα είναι το εξής. Να έχουμε ΑΟΣ ή να μην έχουμε ΑΟΣ? Γιατί άμα δεν έχουμε ΑΟΣ, όλα αυτά που συζητάμε είναι εντελώς ξεκάθαρα. Άμα έχουμε ΑΟΣ, μπορεί αυτά που λέμε στο τέλος να υλοποιηθούν. Αλλά χωρίς ΑΟΣ είναι σίγουρο δεν θα υλοποιηθούν. Άρα το πρόβλημα ποιο είναι τώρα? Θα δείτε τα θαλάσσια οικόπεδα που έχουμε, ειδικά νότια της Κρήτης, έχουμε 5 θαλάσσια οικόπεδα που εφάπτονται στην οριοθέτηση με τη Λιβύη. Αν νομίζετε ότι είναι τυχαίο που πήγαμε στην Ιταλία, όπου έχουμε το θαλάσσιο οικόπεδο 2, είναι επειδή έχουμε ξεκαθαρίσει με την υφαλοκρηπίδα. Άρα από το 1977, αν δεν χρησιμοποιούμε δεδομένα, θα δείτε ότι όταν θα μπούμε στα πλαίσια νότια της Κρήτης, θα πρέπει να ξεκαθαρίσουμε τι κάνουμε με τη Λιβύη. Και ξαφνικά δεν θα συζητάμε μεταξύ μας, μεταξύ Ελλήνων τι κάνουμε, θα συζητάμε οι Έλληνες με τους Λίβιους. Οι οποίοι σε κάποια φάση, αν θυμάστε καλά, για όσους τα έχουν ξεχάσει, είχαν βγάλει θαλάσσια οικόπεδα, θυμάσαι Ηλία, που έμπαιναν και πάνω στην Κρήτη, με τη Γάβδο μέσα. Βέβαια εμείς, οι περισσότεροι από εμάς, μην ανησυχείτε, δεν το ήξεραν καν. Να πώς να ανησυχήσουν? Υπάρχουν άνθρωποι που θεωρούν μάλιστα ότι εκείνη την εποχή τα είχαμε και καλά. Να καταλάβετε πόσο ενημερωμένοι είναι. Άρα, κοιτάξτε λίγο τις κακέρες, κοιτάξτε πώς βγαίνουν τα blog, πόσα μεγάλα είναι, πόσα είναι τα σεισμικά δεδομένα για να μπορούν να έρθουν οι εταιρείες και μετά αφήστε το στο τι θα κάνουν οι μεγάλες εταιρείες. Εμένα όταν ήρθε η Νόμπελ για πρώτη φορά στην Κύπρο, δεν της έδωσα καμία σημασία. Ενώ ήταν η Νόμπελ. Διότι να ξέρετε, όταν δεν είστε του παιχνιδιού, να ακούτε τις εταιρείες που ξέρετε από το πρατήριο. Ωραία, οι περισσότεροι από εσάς όταν άκουσαν Νόμπελ είναι απλώς ότι το ανακάλυψαν μέσω της ΑΟΣ της Κύπρου, δεν ξέραν καν ποια είναι η Νόμπελ. Λοιπόν, όταν μιλάμε λοιπόν για Eni, όταν μιλάμε για Total, όταν μιλάμε για ExxonMobil, δεν έχει ανάγκη να είστε ειδικός υδρογονανθράκων. Άρα, αυτές οι εταιρείες είναι σε όλο τον κόσμο. Όταν τις βλέπετε που πάνε, π.χ. Βενεζουέλα, π.χ. Αγγόλα που πάνε, Νορβηγία κτλ., βλέπετε πώς παίζουν. Όταν μετά αυτές οι εταιρείες σας λένε, εμείς τώρα έχουμε στοχοποίηση Ανατολική Μεσόγειο. Να μην πέσουμε στην παγίδα στην οποία έπεσαν και οι Κύπροι. Οι Κύπροι σε κάποια φάση έλεγαν ότι δεν υπάρχει τίποτα στην Κύπρο και μετά όταν βρέθηκε το κοίτας μαζόρ να εφάπτεται της Κύπρου, νευρίασαν. Και εγώ τους έλεγα, γιατί νευριάσετε που εφάπτεται και είναι απ' έξω, εφόσον εσείς λέτε ότι δεν έχετε τίποτα. Άρα μετά του ενοχλεί του άλλου που δεν έχει τίποτα, ότι έχει ο άλλος που είναι δίπλα. Είναι δυνατόν να έχει ακριβώς δίπλα και εσύ να μην έχει ποτέ τίποτα? Τώρα λοιπόν μιλάμε για ανάλογα. Άρα αυτά τα κοιτάσματα του τύπου ζώων, που να τα λέτε αλλιώς, άμα θέλετε να μην τα λέτε κοιτάσματα, να τα λέτε κολοκύθια του τύπου ζώων, εμένα δεν με απασχολεί. Εμένα αυτό που με απασχολεί είναι, αν δεν έχουμε ΑΟΣ, δεν έχουμε τίποτα. Άρα το ερώτημα τώρα που θέτω είναι το εξής. Η ΑΟΣ υπάρχει από το 82, το 95 κάναμε μια κύρωση στην Ελλάδα, το 2012 η ΑΟΣ εμφανίστηκε στα 5 προγράμματα των πολιτικών κομμάτων, από εκεί και πέρα είμαστε το 2017. Η σύμβαση που είναι με το θαλάσσιο οικόπεδο 2, και εγώ θεωρώ ότι είναι μεγάλη επιτυχία και χάρηκα πάρα πολύ που είναι μέσα και η Total και η Edison και τα ελληνικά πετρέλαια, στην ίδια κοινοπραξία, γιατί αυτή θεωρώ ότι είναι πολύ σημαντική, έγινε. Και τώρα τι βλέπουμε? Αυτοί που έλεγαν ότι δεν θα γίνει ποτέ, αναγκάζονται να πούν τώρα, ναι, αλλά δεν έγινε στην Κρήτη. Ωραία. Όταν θα γίνει στην Κρήτη, θα μας λέτε ότι δεν έγινε στη Λεκάνη Ερατοσθένη.
Όταν θα γίνει λεκάνη η Αρτοσέλη, θα μας λέτε νερά στο Αιγαίο. Άρα, το λέω τώρα, τελειώνω. Με την Τουρκία δεν πρόκειται να κάνουμε απολύτως τίποτα, γιατί δεν έχουμε στρατηγικά κοιτάσματα κοντά στην Τουρκία. Άρα η Τουρκία ξέρει, εμείς ξέρουμε, εμείς κάνουμε ότι προσπαθούμε και η Τουρκία κάνει ότι δεν προσπαθεί. Για τους άλλους, άκουσα το Καστελόριζο. Αφήστε το Καστελόριζο, γιατί όταν λέμε, ας πούμε, για κοιτάσματα στο Καστελόριζο, όλοι νομίζουν ότι είναι πάνω στο Καστελόριζο. Άρα μιλάμε για τη λεκάνη Ροδότη, είμαστε πολύ πιο κάτω και αυτό που έχει σημασία είναι να έχουμε τριπλή επαφή, δηλαδή με την Αίγυπτο, την Κύπρο και την Ελλάδα. Την αφήνουμε εντελώς, η Τουρκία θα είναι από πάνω, θα λέει τα δικά της και θα ασχολείται με τη Μαύρη Θάλασσα μέχρι να κάνουμε και εμείς κινήσεις όσο αφορά τον πόνο. Αυτό που έχει σημασία είναι οι παίχτες που παίζουν εδώ με εμάς. Είναι η Αίγυπτος, είναι η Κύπρος, εμείς καθυστερούμε το παιχνίδι και θα ήταν καλό να το θυμάστε ότι για να πάρουμε πολιτικές αποφάσεις, δηλαδή πολύ συχνά λέμε υπάρχει πολιτική βούληση, για μένα η πολιτική βούληση έρχεται από το λαό. Αν ο λαός ψηφίζει ό,τι να είναι λογικό μετά να μην έχεις πολιτική βούληση. Άρα ή θα βρούμε αετούς και γεράκια ή θα μείνουμε με κότες. Όταν έχουμε κότες, θα κοιτάζουμε την ΑΟΣ και θα έχουμε τους ανθρώπους να κάνουν μετρήσεις και δεν θα μπορούμε να τους πούμε καν τίποτα γιατί είναι εκτός, γιατί είναι διεθνή χωρικά ύδατα. Από τη στιγμή που είμαστε λοιπόν σε αυτό το πλαίσιο, πρέπει να καταλάβουμε. Η μεγάλη αλλαγή είναι η εξής. Όταν μιλάτε για αυτά τα θέματα και με τους πολιτικούς σας, σε οποιοδήποτε επίπεδο, Δήμο, Περιφέρεια κτλ., μετά κρατικό, εθνικό κτλ., είναι θα κάνεις ΑΟΣ ή θα κάνεις ΑΟΣ. Ωραία, εφόσον την κάνεις στην ΑΟΣ, εμείς έχουμε τεχνικούς, ειδικούς, οι οποίοι θα κάνουν κάτι πάνω σε αυτό. Δεν μας απασχολεί εσένα. Και μετά πρέπει να καταλάβουμε το εξής. Το ερώτημα που έχουμε με τις μικρές εταιρείες και μεγάλες εταιρείες είναι πολύ απλό. Η Κύπρος δεν είχε απολύτως τίποτα. Τίποτα. Άρα κανονικά πρέπει να περιμένει απλώς να έρθουν οι άλλοι. Ωραία, αυτοί που ήρθαν δεν έχουν καμία σχέση με την Κύπρο. Άρα αυτό που έχει σημασία είναι πώς να προσελκύσουμε τους μεγάλους παίκτες. Είναι πάρα πολύ απλό. Ετοιμάζουμε τις σκακέρες. Μόνο η σκακέρα όταν είναι έτοιμη, τότε έρχεται το μεγάλος παίκτης. Άμα δεν έχει σκακέρα, άμα δεν έχει ξεκάθαρο το τοπίο, το πρώτο πράγμα, τα ξέρετε πολύ καλά και οι ειδικοί, όταν έχει μια αστάθεια πολιτική, όταν δεν είναι σίγουρος ότι το συμβόλαιο θα υποστηριχτεί, δεν κοιτάζει καν τα γεωλογικά. Σου λέει εντάξει, εκεί πέρα δεν παίζουν. Άρα πρέπει πρώτα εμείς να αποφασίσουμε να είμαστε ορθολογικοί παίχτες. Να είμαστε σε ένα πλαίσιο ξεκάθαρο, δηλαδή ευρωπαϊκό, νατοϊκό, ζώνη ευρώ, να ξέρουμε πώς να προσεγγίσουμε ανθρώπους ορθολογικά, έτσι ώστε να έρθουν οι μεγάλοι παίκτες και να παίξουν πάνω σε αυτή τη σκακέρα και εμείς να παίξουμε έναν ρόλο καταλυτικό και όχι απλώς υποστηρικτικό. Το καταλυτικό, αυτός που έχει το πάνω χέρι, είναι αυτός που έχει την ΑΟΣ. Δεν έχει ΑΟΣ, δεν κάνει τίποτα. Οι ξένοι ενδιαφέρονται για μας επειδή έχουμε ΑΟΣ εν δυνάμει. Όταν θα φανεί ότι δεν έχουμε καθόλου ΑΟΣ, θα αδιαφορούν παντελώς. Όταν θα φανεί ότι εμείς όντως παλεύουμε για την ΑΟΣ, θα τη θεσπίσουμε, θα την οριοθετήσουμε και θα κάνουμε συμμαχίες, τότε θα έρθουν και θα δείτε τα πράγματα θα είναι ριζικά διαφορετικά. Ευχαριστώ πολύ, να είστε καλά, καλή συνέχεια.